Χαμόγελα και ικανοποίηση για τους καρπούς που απέφερε η ακούραστη προσπάθεια των τελευταίων ετών σκόρπισαν σήμερα στο Πανεπιστήμιο Κρήτης με τα εγκαίνια των νέων δομών και εγκαταστάσεων του Εργαστηρίου για τη Διάγνωση και την Επιτήρηση των Ιωγενών Λοιμόξεων στο Πανεπιστήμιο Κρήτης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι αυτή τη στιγμή η Κρήτη διαθέτει ένα από τα κορυφαία εργαστήρια για την διάγνωση στην Ελλάδα, με μεγάλες δυνατότητες σε αριθμό εξετάσεων, και η κοινωνική συμβολή, η κοινωνική προσφορά του εργαστηρίου είναι τεράστια, η αποτίμησή της είναι τεράστια, αλλά και η προστιθέμενη αξία τόσο στην ιατρική σχολή όσο και στο πανεπιστήμιο από τη λειτουργία αυτού του εργαστηρίου είναι πάρα πολύ σημαντική. Πες, είχα μία συνάντηση με τον κύριο Ζαούτη και αισθάνθηκα πραγματικά περήφανος, γιατί μου είπε ότι το εργαστήριο για το οποίο σήμερα εγκοινιάζουμε στο καινούριο χώρο που ήρθε, είναι από τα βασικά εργαστήρια για την ανάπτυξη της στρατηγικής αντιμετώπισης της πανδημίας στην Ελλάδα. Και μου είπε, και μάλιστα με ευχαρίστησε, εγώ πραγματικά αισθάνθηκα, ξαναλέω, περήφανος. Η πανδημία του κορονοϊού και η διαχείρισή της τα τελευταία δύο χρόνια ανέδειξε τη σπουδαιότητα λειτουργίας εργαστηρίων όπως αυτό της κλινικής υιολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης, με τη συμβολή του στην υγειονομική κρίση να κρίνεται ως καθοριστική. Από αρχή για τη μονάδα διάγνωσης του εργαστηρίου κλινικής υιολογίας αποτέλεσε η πανδημία COVID-19 στις αρχές του 2020. Το εργαστήριο, συναισθανόμενο την ευθύνη απέναντι στην κοινωνία της Κρήτης, προετοιμάστηκε έγκαιρα και αποτέλεσε το πρώτο περιφερειακό εργαστήριο της χώρας για τον νέο τότε κορονοϊό, αμέσως μετά την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Η αρχή ήταν δύσκολη, έχοντας να αντιμετωπίσουμε έναν άγνωστο εχθρό, το νέο κορονοϊό, και οι αντικειμενικότητες πολλές, αλλά όχι ανυπέρβλητες. Το εργαστήριό μας, σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία, δεν αισθάθηκε ποτέ του μόνο. Για μας, το Πανεπιστήμιο Κρήτης αποτελεί όχι έναν ξεχωριστό φορέα, αλλά ένα βασικό συνεργάτη της υγειονομικής περιφέρειας, όπως και το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ηρακλείου, όπως και όλα τα γενικά νοσοκομεία της Κρήτης. Και με βάση αυτή την κατεύθυνση προχωρούμε στο να πάρουμε αποφάσεις για να κάνουμε οτιδήποτε μπορεί να διασφαλίσει τη δημόσια υγεία στον τόπο μας. Σας ευχαριστούμε, ευχόμαστε καλή συνέχεια και θα είμαστε δίπλα σας όπως είμαστε όλο αυτό το διάστημα. Ως περιφέρεια Κρήτης, έχουμε την υποχρέωση να ενισχύσουμε την αποκέντρωση και την ενίσχυση της δημόσιας υγείας σε περιφερειακό επίπεδο. Τα τελευταία δύο χρόνια, μέσα σε συνθήκες πρωτόγνωρες στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, πραγματοποιήθηκε η επανάσταση του ανθρωπισμού και της ευθύνης. Οι νέες εγκαταστάσεις της μονάδας διάγνωσης του Εργαστηρίου Κλινικής Υιολογίας κοσμούν πλέον την ιατρική σχολή. Τη μονάδα θα διευθύνει ο καθηγητής Γιώργος Σουρβίνος και θα συμβάλλει τα μέγιστα στη διάγνωση, επιτήρηση, πρόληψη και τον έλεγχο των πάσης φύσεως ιών που εμφανίζονται στο νησί.